πολιτικά δρόμενα, έχουμε λόγο για όλες τις διαδικασίες. Έτσι όμως χάνουμε λίγο το παιχνίδι ανάμεσα στα όρια και τους μηχανισμούς ελέγχου των μαθητών μας. Ποιοι είναι οι φορείς διαμόρφωσης της προσωπικότητας ενός μαθητή στο σχολείο? Είμαστε όλοι εμείς. Εμείς που είμαστε παρόντες αυτή τη στιγμή εδώ. Είτε ως γονείς, με την ιδιότητα του γονέα, είτε με την ιδιότητα του καθηγητή, που και οι δύο μηχανισμοί συνιστούμε συλλόγους. Είτε συλλόγους γονέων και καθηγητών, είτε συλλόγους γονέων και κηδεμόνων, είτε συλλόγους των δασκάλων, των καθηγητών, με την εξίσου διοίκηση, με την αντίστοιχη διοίκηση των σχολικών μονάδων. Οι μαθητές είναι έξω από αυτό το παιχνίδι? Όχι. Οι μαθητές είναι μέσα. Συνιστούν και συγκροτούν τα πενταμελή συμβούλια της τάξης, τα 15 μελές, τα συμβούλια των νέων. Υπάρχει σχολική επιτροπή σε κάθε σχολείο, όπως επίσης υπάρχει και το γραφείο της εκπαίδευσης σε κάθε τοπική κοινωνία και όλοι επενεργούμε διαδραστικά μεταξύ μας. Κανείς δεν είναι αυτόνομος. Κανείς δεν κάνει ό,τι θέλει. Όλοι μαζί λειτουργούμε σε αυτό το περιβάλλον. Δεν μπορώ να καταλάβω πολλές φορές την οτροπία μαθητών, οι οποίοι, ενώ το μόνο που κάνουν είναι να παρίστανται ως φυσικά πρόσωπα στο σχολείο, να ζητάνε να έχουν ένα 14 και ένα 15. Και δεν μπορώ να το καταλάβω επίσης από συναδέλφους καθηγητές οι οποίοι το χαρίζουν απλόχερα, για να μην στεναχωρήσουν το μαθητή. Γιατί ο μαθητής πρέπει να φύγει από το γυμνάσιο για να πάει στο λύκειο και θα τα βγάλουν πέρα οι καθηγητές του λυκείου. Και όταν έρχεται το παιδί στο λύκειο, με λυπή προετοιμασία, άγνοια, ανικανότητα, διαφορία, από τον ίδιο τον μαθητή, από τους καθηγητές που είχε, από το ίδιο το οικογενειακό του περιβάλλον, αυτός ο οποίος καλείται να βγάλει τα κάστανα από τη φωτιά, είναι ο καθηγητής και εκείνος γίνεται ο κακός. Γιατί ο καθηγητής πρέπει να παίξει το ρόλο του φορέα της γνώσης, αλλά πρέπει να παίξει και το ρόλο του ανθρώπου ο οποίος διαπαιδαγωγεί. Πρέπει να έχει και τον γονεϊκό ρόλο, να προστατεύσει. Όλοι είμαστε συνυπεύθυνοι στη διαμόρφωση του σχολείου και στη διαμόρφωση της γνώσης. Και εσείς οι μαθητές, και εσείς οι γονείς, και εμείς οι καθηγητές. Και μόνο η μεταξύ μας συνεργασία και μόνο η επικοινωνία που υπάρχει θα βελτιώσει τη γνώση που θα λάβουν οι μαθητές αύριο. Ο κόσμος αλλάζει γρήγορα. Η ιστορία δεν είναι τίποτε άλλο από γεωγραφία. Η ιστορία του τόπου της Βρυτανίας είναι η γεωγραφία των ανθρώπων της. Και η ιστορία είναι πολιτισμός. Το ζητούμενο λοιπόν είναι οι μαθητές να μπορούν να αποκτήσουν την ικανότητα, τη διακριτική ικανότητα, τη δημιουργική σκέψη που λέμε, την κριτική σκέψη, να έχουν όχι μόνο γνώση, πάμε σε ένα άλλο επίπεδο τώρα, ρόλο και λόγο στα πράγματα. Να γίνουν δηλαδή ενεργοί πολίτες. Να μπορούν να ενσωματωθούν στα της κοινωνίας, είτε αυτή είναι τοπική, είτε είναι ευρύτερη. Αλλά βλέπετε ότι ο ρόλος του σχολείου και ο ρόλος της πρόσβασης στην ποιότητα της γνώσης ή των πληροφοριών είναι θεμελιακός για την εξέλιξη της πορείας των παιδιών σας. Το να ξέρω πώς οικοδομείται η κοινωνία, πώς η οικονομία, πώς η πολιτική, πώς το περιβάλλον, πώς ο πολιτισμός, πώς όλα αυτά μπορεί να τα βλέπετε να γυρίζουν δεξιόστροφα, όπως οι δείκτες του ζωολογιού, αλλά είναι ένα. Είναι η ζωή μας. Είναι η ποιότητα της ζωής μας. Ξέρετε να μου πείτε πόσα χρήματα δαπανά σήμερα η ελληνική κοινωνία για τους μαθητές της? Πόσα χρήματα δίνει σήμερα η Ελλάδα για τα παιδιά? Θα φτάσουμε εκεί. Ας ξεκινήσουμε από το μεγάλο, από τη μεγάλη εικόνα. Πόσα χρήματα δίνει σήμερα η ελληνική κοινωνία, η πολιτεία για τα παιδιά της? Για να τα μορφώσει και να τα κάνει καλύτερους πολίτες. Δίνει το 2,15% του ακαθάριστου εθνικού προϊόντος. Το 2,15%. Το ακαθάριστο εθνικό προϊόν είναι 340 περίπου δισεκατομμύρια δολάρια. Και
Και η χώρα μας δίνει μόλις 7 δισεκατομμύρια για να μορφώσει τους πολίτες της, τους νέους πολίτες. Άρα αντιλαμβάνεστε, από την παράθεση των μεγεθών, ότι δεν αποτελεί και τόσο πολύ μεγάλη προτεραιότητα η παιδεία. Άρα φεύγουμε από την πολιτεία. Δεν έχει να κάνει και πολλά, το δείχνει. Ερχόμαστε τι κάνουμε όλοι εμείς. Τι κάνουν οι οικογένειες. Το να κάνετε το καλύτερο για τα παιδιά σας σημαίνει ότι τα παιδιά, και σας το λέω πάρα πολύ απλά, είναι ένα κεφάλαιο για την ίδια τη χώρα. Είναι ένα κεφάλαιο το οποίο θα εξαργυρωθεί αργότερα. Θα εξαργυρωθεί από την ποιότητα της ζωής τους. Θα εξαργυρωθεί από τις επιλογές τους. Δεν είναι απαραίτητο όλα τα παιδιά και όλοι οι μαθητές να έχουν την ίδια πορεία. Όλοι να θέλουν να σπουδάσουν το ίδιο. Όλοι να θέλουν να βγάλουν τις ίδιες σχολές. Όλοι να αποκτήσουν μια καταξίωση που τους δίνει η σχολή και όχι οι ίδιοι στη ζωή τους. Το αποτέλεσμα το βλέπετε. Απίστευτη ανεργία. Απίστευτη κατάσταση στην αγορά εργασίας. Συνοστισμός πτυχιούχων οι οποίοι δεν έχουν πού να πάνε, δεν ξέρουν τι να κάνουν. Γιατί? Γιατί είναι το παραγόμενο αποτέλεσμα μιας οικονομίας που δεν τους ήθελε, δεν τους χρειάστηκε, γι' αυτό και δεν τους απορροφά, μιας κοινωνίας η οποία δεν είναι αναπτυξιακή, γιατί δεν αναπτυσσόμαστε, παρά μονάχα καταναλώνουμε. Και εσείς και όλοι καταναλώνουμε. Έτσι, όπως ακριβώς καταναλώνω στην αγορά προϊόντων, έχει γίνει η κατανάλωση της γνώσης. Αδιάφορη, αμεληταία. Την αγοράζω σήμερα και την πουλάω αύριο. Δεν τη χρησιμοποιώ. Ο μαθητής ο οποίος θα δώσει πανελλήνιες εξετάσεις, και αναφέρομαι μόνο στην τρίτη λυκείου, επειδή είναι το κατεξοχήν παράδειγμα, είναι ο πιο επιφορτισμένος από όλα τα μαθήματα και ο πιο, ας χρησιμοποιήσω και μια πολιτική έννοια, στοχευμένος στην πράξη του, την επαύριο των εξετάσεων δεν θυμάται κανένα μάθημα. Και δεν θυμάται κανένα μάθημα γιατί ο λόγος για τον οποίο πηγαίνει και παρακολουθεί την τρίτη λυκείου, μια τάξη μπετών, αποκομμένη τελείως από όλο το υπόλοιπο εκπαιδευτικό μας σύστημα, αποκομμένη από το τι σημαίνει σχολείο, είναι μονάχα για να μπορέσει να αποκτήσει πρόσβαση στο πανεπιστήμιο. Και μετά, ό,τι σας ανέφεραν οι προηγούμενοι ομιλητές. Γι' αυτό, ο κάθε μαθητής, οι γονείς που είσαστε εδώ, φροντίστε τα παιδιά σας ως κεφάλαιο. Φροντίστε να τους δώσετε τα καλύτερα σε γνώση. Θα σας το ανταποδώσουν με την ποιότητα της ζωής τους αύριο. Μην τους βάλετε σε καλούπια. Θα τους καταστρέψετε. Μην επιχειρήσετε, φιλική συμβουλή, όχι προσταγή, μην επιχειρήσετε να ορίσετε μόνοι σας το μέλλον τους χωρίς τη θέλησή τους. Χωρίς να ξέρουν πού πάνε, χωρίς να ξέρουν τι θέλουν. Στόχος. Αυτός είναι ο στόχος του σχολείου. Η γνώση. Δεν υπάρχει κάποιος άλλος. Και... λίγο πίσω. Ο μαθητής σε κάθε μάθημα. Αυτές είναι οι ερωτήσεις του Αριστοτέλη. Σας έλεγα λίγο πριν με το μάθημα περίπου με την έννοια της παιδείας. Να μπορεί να γνωρίζει τη θέση του στον χώρο και στον χρόνο. Και να μπορεί να αναγνωρίζει, να εντάσσει δημιουργικά ό,τι γίνεται στη ζωή του. Τα παιδιά που είστε στο Καρπενήσι, οι μαθητές στο Καρπενήσι, έχετε τις ίδιες δυνατότητες, ακριβώς τις ίδιες δυνατότητες σήμερα, με τα παιδιά που είναι και κάνουν μάθημα στη Νέα Υόρκη. Με τα παιδιά που είναι όπου θέλετε, μπορώ να σας πω, στο Παρίσι, οπουδήποτε. Γιατί έχετε στα χέρια σας ένα μοναδικό εργαλείο. Αρκεί να έχετε όραμα. Το όραμα να βοηθήσετε τον εαυτό σας. Εάν θελήσετε να βοηθήσετε τον εαυτό σας και αν θελήσετε να πάτε μπροστά, θα τα καταφέρετε. Γιατί σήμερα η γνώση δεν έχει μόνο έναν άνθρωπο να είναι επάνω και από καθέδρας να φωτίζει το ακροατήριό του. Αυτό γινόταν πριν από 20 χρόνια, πριν από 30 χρόνια. Ένας καλός μαθητής είναι το παραγόμενο αποτέλεσμα μιας πλειάδας προϊόντων, μιας πλειάδας παραγόντων. Βάλτε δίκτυο στο σπίτι σας, ίντερνετ.
Επιλέξτε να έρχεστε σε επαφή με τις πληροφορίες, data. Η πληροφορία που θα βάλει κανείς στη ζωή του δεν είναι γνώση ταυτόχρονα. Δοκιμάστε να παίξετε με τις πληροφορίες. Και τότε θα δείτε πως η πληροφορία, data, θα γίνει information, πληροφόρηση. Και από εκεί θα γίνει knowledge, γνώση. Αυτό ζητάει η ελληνική κοινωνία από εσάς. Να μπορείτε να την πάτε ένα βήμα παραπέρα, στα επόμενα χρόνια. Με αυτή τη λογική, θα σας δείξω ποια είναι η προστιθέμενη αξία του ελληνικού εκπαιδευτικού συστήματος, πώς θέλουμε να το μεταλαμπαδεύσουμε, να το εξελίξουμε, να το μεταμορφώσουμε στο αύριο. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στο στάδιο διεξαγωγής ενός εθνικού διαλόγου για την παιδεία. Στο στόχαστρο είναι τρεις φορείς. Το εκπαιδευτικό σύστημα ως δομή και ως ποιότητα, το σύστημα της αξιολόγησης, το κομβικό, και το σύστημα της επιμόρφωσης. Ξεκινάω λίγο. Αυτή τη στιγμή γίνεται μια τεράστια προσπάθεια να αναμορφωθούν τα αναλυτικά προγράμματα, ο τρόπος της διδασκαλίας, της γνώσης και της αγωγής να εξυγχρονιστούν και να έρθουν πολύ πιο κοντά σε νέες μεθόδους εκμάθησης και διδασκαλίας. Αλλά αυτό που έλειπε από την ελληνική εκπαιδευτική κοινότητα και σιγά σιγά γίνεται πράξη, είναι το σύστημα της αξιολόγησης. Να μπορεί δηλαδή ο κάθε εκπαιδευτικός, είτε είναι δάσκαλος, είτε είναι καθηγητής, να έχει τη θέση στο σχολείο, όχι λόγω ιεραρχίας ή χρόνων που θα την έχει, αλλά λόγω ποιότητας της δουλειάς την οποία προσφέρει σε ένα μέρος της ελληνικής κοινωνίας. Έτσι, το ζητούμενο είναι να υπάρχουν συστήματα αξιολόγησης του μαθητή και του καθηγητή. Αγκυλώσεις που είχαμε τα προηγούμενα χρόνια, πολιτικές, οικονομικές κτλ., οι ιδεολογικές, δεν επέτρεψαν στην αξιολόγηση να γίνει μέρος της ελληνικής κοινωνίας. Τι ζητάμε? Να ανατραπεί το τρίπτυχο αναχρονιστικό μοντέλο της εκπαίδευσης. Ο φωστήρας δάσκαλος, η αυθεντία, ο απεφωτισμένος, η παθητική στάση του μαθητή, ένας μαθητής αμέτωχος, ο ήσυχος μαθητής, ο μαθητής ο οποίος δεν μου κάνει φασαρία στο μάθημα, αλλά είναι στο τελευταίο θρανείο, προσωπικά μου είναι αδιάφορος μαθητής και θέλω να τον εντάξω στο παιχνίδι. Για κάποιους άλλους όμως είναι ο καλός μαθητής. Εκείνος που δεν του χαλάει το μάθημα. Εκείνος ο οποίος δεν κάνει φασαρία, αλλά είναι το καλό παιδί και θα τον ανταμείψει όχι για την ποιότητα των γνώσεων που κουβαλάει, αλλά για την ποιότητα της συμπεριφοράς την οποία δείχνει, ακόμα και αν κοιμάται μες στο μάθημα. Και να καταργηθεί η στήρα απομνημόνευση του ενός και μοναδικού βιβλίου. Αυτή τη στιγμή υπάρχει μια συνεργασία, χρόνια βέβαια, με τον Οργανισμό Εκδόσεων Διδακτικών Βιβλίων, τον γνωστό ΕΔΟΥ. Εάν κοιτάξετε βιβλία τα οποία τα είχαμε εμείς ως μαθητές, τα έχουν σήμερα και οι δικοί σας μαθητές. Πράγμα το οποίο σημαίνει ότι η διαδικασία αλλαγής ή εξέλιξης ή προόδου μένει στάσιμη. Σήμερα, αυτή τη στιγμή που μιλάμε, τρέχει ένα πρόγραμμα σε όλη την ελληνική επικράτεια της επιμόρφωσης των εκπαιδευτικών στις νέες τεχνολογίες, στη χρήση νέων τεχνολογιών. Και εδώ κοιτάξτε ένα δίπολο το οποίο σχηματίζεται και δημιουργείται. Υπάρχουν στα ελληνικά σχολεία καθηγητές μεγάλη σε ηλικία, 50, συν 60 κτλ., οι οποίοι δείχνουν μια αποστροφή στην τεχνολογία. Και αυτή την αποστροφή στην τεχνολογία, επειδή είναι καινούργια γνώση, ή επειδή είναι μια γνώση την οποία δεν έχουν μάθει να την προσεγγίζουν ή δεν θέλουν να την προσεγγίσουν, προσπαθούν να την περάσουν και στους μαθητές τους. Ή αρνούνται ήδη να συμμορφωθούν με τις επιταγές του νέου χωροχρόνου. Αυτό που λέμε τρέχει σήμερα. Φεύγει σήμερα η ζωή. Φεύγει η εξέλιξη και η τεχνολογία. Πρέπει να είμαι πάνω στο τρένο. Εκείνοι πεισματικά στέκονται κάτω από το τρένο. Έξω από το σταθμό. Μόνοι τους. Και υπάρχει και εκείνη η ποιότητα, υπάρχουν και εκείνοι καθηγητές, νέοι σε ηλικία, οι οποίοι βγαίνουν από τα πανεπιστήμια, ή περίπου γύρω στην ηλικιακά, γύρω στα 40, οι οποίοι παράγουν υλικό για να το βρείτε μπροστά σας εσείς. Σήμερα, στις ελληνικές βιβλιοθήκες των σχολείων υπάρχουν διαθέσιμα λογισμικά προγράμματα υψηλής τεχνολογίας, τα οποία είναι κλειδωμένα. Γιατί?
Γιατί δεν υπάρχει η κατάλληλη αίθουσα πληροφορική στα σχολεία. Γιατί δεν υπάρχει η κατάλληλη διάθεση από την όλη δομή του συστήματος στο σχολείο, προκειμένου να αυτά να έρθουν σε πρόσβαση και σε γνώση των μαθητών. Αυτές είναι οι αδυναμίες που πρέπει να αρθούν. Και το ζητούμενο είναι να μεταμορφώσουμε τον μαθητή και να μπορείτε εσείς τα παιδιά που είσαστε εδώ να είστε και να κάνετε τα ακόλουθα. Θα σας διαβάζω επιτροχά, δεν νομίζω τα βλέπετε. Να μπορείτε ως πολίτες να έχετε ενεργό ρόλο. Αλλά για να έχετε ενεργό ρόλο στα πράγματα πρέπει να τα ξέρετε τα πράγματα. Και για να τα ξέρετε τα πράγματα πρέπει να έχετε γνώση των πραγμάτων. Όχι επιδερμική και μια επιφανειακή πληροφορία στα πράγματα. Και για να έχετε γνώση πρέπει να μαθαίνετε, να μάθετε, να διαβάσετε. Να μπορείτε να αναζητείτε και να επεξεργάζεστε πληροφορίες. Είναι πολύ δύσκολο, ίσως είναι το πιο δύσκολο πράγμα στον κόσμο. Συχνά σε εργασίες που γίνονται σε μαθητές,